Η Ορθοδοξία βιώνεται να ψηλαφείς, να ζεις, να είσαι ήρεμος, γεμάτος, καλυμμένος, αναπαυμένος, χαρούμενος, ευτυχισμένος, να ζεις από εδώ τον παράδεισο. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένην σαγηνεύσας, φιλάνθρωπε δόξα σοι. Καλημέρα σας αδελφοί μου. Κυριακή 12η του Λουκά σήμερα. Ακούσαμε στη Θεία Λειτουργία το κήρυγμα, το Ευαγγέλιο των 10 λεπρών. Έχει μια πάρα πολύ όμορφη ομιλία ο πατήρ Νικόλαος στο βιβλίο του Θύρα Θεού, με το οποίο ασχολούμαστε φέτος, τις Κυριακές, τις ομιλίες. Μια πάρα πολύ ωραία ομιλία, αφιερωμένη στο Ευαγγέλιο το σημερινό, των 10 λεπρών, η οποία είναι φυσικά επίκαιρη και ελπίζω σήμερα να προλάβουμε να τη διαβάσουμε, να ασχοληθούμε με αυτήν ή τουλάχιστον με τα πιο σημαντικά. Είναι μικρή ομιλία, είτε να τη διαβάσουμε όλοι, είτε τα πιο σημαντικά κομμάτια, χωρία της ομιλίας. Σήμερα είναι και η μεγάλη μέρα, είναι εορτή των μεγάλων Αγίων Πατέρων Αθανασίου και Κυρίλλου, Πατριαρχών Αλεξανδρίας, δύο πολύ σπουδαίων μορφών της Ορθοδοξίας μας, δύο ανθρώπων οι οποίοι σήκωσαν το βάρος της ημέρας, ο καθένας στην εποχή του, και με τους αγώνες τους διέσωσαν την Ορθοδοξία και γίναν αιτία να την έχουμε και εμείς σήμερα μέσα από μια δυσχυλιετή σκυταλοδρομία, να την έχουμε και εμείς ατόφια, καθαρή, κρυστάλλινη, την πίστη μας όπως μας την παρέδωσε άπαξ ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός στους Αποστόλους και αυτοί στους Αγίους Πατέρες μέχρι και τις μέρες μας. Αξίζει λοιπόν σήμερα που συνέπεσε το μάθημα το σημερινό με την εορτή των δύο αυτών μεγάλων Αγίων να κάνουμε μια αναφορά στον βίο τους, κάπως εκ του προχείρου, αλλά να τονίσουμε αυτά που οι κήρυκες στους Ιερούς Ναούς σήμερα δεν τονίζουν. Ο Άγιος Αθανάσιος, ο μεγάλος αυτός Άγιος, ο πρώτος εκ των μεγάλων Αγίων της χωρίας των μεγάλων Αγίων του 4ου αιώνος, πάνω στον οποίον πάτησαν ο Μέγας Βασίλειος, Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος και οι υπόλοιποι Καπαδόκες πατέρες. Ο Μέγας Αθανάσιος λοιπόν ήταν ο πρώτος ο οποίος πολέμησε, ο μεγαλύτερος μάλλον πολέμιος της αίρεσης του Αρείου. Τι είναι η αίρεση του Αρείου? Οι αιρέσεις υπήρξαν, φύτρωσαν από την πρώτη στιγμή που εσπάρει ο λόγος του Κυρίου μας, μαζί με τον αγαθό σπόρο που έριξε ο Κύριος μας, ο διάβολος παραδίπλα έσπηρε τα δικά του τα ζυζάνια, τα οποία είναι οι αιρέσεις,
και από την πρώτη στιγμή που άρχισε η Εκκλησία μας να μεγαλώνει και να ανθίζει, δεν έλειψαν και οι αιρέσεις. Οι αιρέσεις των πρώτων 3 αιώνων ήταν μεγάλες, ήταν από 2 κυρίως πλευρές. Ήταν ένας κλάδος τους από την πλευρά των Εβραίων προσήλυτων στην Ορθοδοξία, των Ελληνιστών ας πούμε, και η άλλη πλευρά ήταν από την πλευρά των νεοπλατωνικών, των γνωστικών. Άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι μπαίνανε στην εκκλησία, βαφτίζονταν, αλλά είχαν προϋποθέσεις μιας άλλης παράδοσης, την οποία δεν την εγκατέλειπαν γενόμενοι χριστιανοί, μετέφεραν μέσα στον αμπελώνα του Κυρίου, μέσα στην εκκλησία μας, άλλες νοοτροπίες, άλλα πιστεύω, και έτσι με τη διδασκαλία αυτή αλλίωναν την πίστη της Εκκλησίας. Η Εκκλησία πολέμησε πάρα πολύ τις αιρέσεις αυτές και κατόρθωσε να τις αντιμετωπίσει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Και τις αντιμετώπισε η Εκκλησία μας ούσα εν μονίμο διωγμό, χωρίς να έχει την προστασία του κράτους, χωρίς να έχει καμία νομιμότητα, ζώντας στην παρανομία η Εκκλησία μας, με τους επισκόπους να γίνονται σε κάθε διωγμό τα πρώτα θύματα και οι πρώτοι μάρτυρες. Γιατί όλοι οι διωγμοί πρώτα απέβλεπαν στο να κόψουν τις κεφαλές των χριστιανών, τους επισκόπους και τους πρεσβυτέρους. Και όταν ήρθε η στιγμή της λύτρωσης, με τη χάρη του Θεού ανέβηκε στον θρόνο της αυτοκρατορίας ο μέγας αυτός άνδρας, ο μέγας Κωνσταντίνος, αυτή η ανεπανάληπτη προσωπικότητα, η τόσο συκοφαντημένη, αυτός ο άνθρωπος ο οποίος άλλαξε τον κόσμο ουσιαστικά και του έδωσε μία φορά εντελώς διαφορετική από αυτήν την οποία ακολουθούσε επί αιώνες, αυτός ο νέος Μέγας Αλέξανδρος, ο αίτητος σε όλες τις μάχες και σε όλους τους πολέμους, όταν αυτός ανέβηκε στον θρόνο και με το διάταγμα των Μεδιολάνων νομοθέτησε την ανεξιθρησκεία και πλέον η χριστιανική εκκλησία βγήκε από τις κατακόμβες και απέκτησε νομιμότητα, νομιμοποίηση και μπορούσε ελεύθερα να λατρεύει τον Άγιο Τριαδικό Θεό, όταν όλοι θα περίμεναν πως η εκκλησία πλέον θα ησυχάσει και θα μπορέσει το κήρυγμά της να το εξαπλώσει σε όλο τον κόσμο με άνεση, τότε ο διάβολος, ο παγκάκιστος διάβολος, ο φθονερός διάβολος που δεν θέλει την ησυχία της εκκλησίας, μπήκε μέσα σε αυτόν τον άθλιο άνθρωπο, τον Άριο, και άρχισε ο Άριος να διδάσκει καινοφανή δόγματα, εκ των οποίων το φοβερότερο δόγμα της πίστης του Αρίου ήταν ότι ο Ιησούς Χριστός, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος για τη χριστιανική πίστη, δεν είναι τέλειος Θεός, αλλά είναι κτίσμα, και μάλιστα είναι το πρώτο κτίσμα του μοναδικού, μονοπρόσωπου Θεού, του ενός Θεού. Λοιπόν, αυτή η αίρεση συνετάραξε για πάρα πολλά χρόνια την αυτοκρατορία. Και τώρα εμάς μας φαίνεται αυτή η αίρεση χοντροκομμένη. Πολύ χοντροκομμένη. Ποιος μπορεί να δεχτεί ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός? Είναι τόσο βασικό δόγμα της πίστης μας ότι ο Χριστός είναι Θεός. Καταμαρτυρείται μέσα στην Αγία Γραφή σε πάμπολα χωρία της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης, ότι ο Μεσσίας στην Παλαιά Διαθήκη είναι Θεός, ότι ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός στην Καινή Διαθήκη είναι Θεός, ότι ο Θεός είναι τριαδικός. Καταμαρτυρείται σε τόσα πολλά χωρία που
είναι χονδροειδεστάτη στα μάτια μας η αίρεση του Αρείου. Κι όμως αυτή η χονδροειδεστάτη αίρεση είχε τόσους πολλούς ακολούθους επισκόπους και επικράτησε τόσο πολύ στα ανάκτορα, τα οποία προσπαθούσαν πάση δυνάμει να προωθήσουν την αίρεση αυτή, που παρολίγο να αλλοιωθεί μόνιμα και ανεπιστρεπτή το ορθόδοξο δόγμα και να αναιρεθεί η σωτηριώδης ενανθρώπιση του Κυρίου μας, τα αποτελέσματά της στην πράξη, τα ευεργετικά αποτελέσματά της στην ανθρωπότητα να αναιρεθούν. Λοιπόν, από αυτήν την εξέλιξη, ο κύριος παράγων, το πρόσωπο που σήκωσε το μεγαλύτερο βάρος του πολέμου κατά της αίρεσης του Αρείου είναι ο Μέγας Αθανάσιος. Η αίρεση του Αρείου αποτελεί τύπο όλων των υπολείπων αιρέσεων της εκκλησιαστικής μας ιστορίας μέχρι και σήμερα. Όπως η αίρεση του Αρείου τότε επικράτησε παρά το γεγονός ότι ήταν χονδροειδέστατη αίρεση, παρά το γεγονός ότι προσέβαλε τον πυρήνα της χριστιανικής πίστης. Ονομαζόμαστε χριστιανοί. Γιατί πήραμε το όνομά μας από τον Χριστό, γιατί είναι ο Θεός μας. Και ο χριστιανισμός του Αρείου έκοβε το κλαδί πάνω στο οποίο καθόταν τη θεότητα του Χριστού. Έτσι και σήμερα και η σημερινή αίρεση, η οποία επικρατεί και έχει καταλάβει θρόνους και έχει καταλάβει τα πατριαρχία και τις περισσότερες μητροπόλεις ανά τον κόσμο, και σε λίγο καιρό θα έχει καταλάβει και τις ενορίες, και ακόμα λίγο και τον πιστό λαό, ο οποίος είναι το τελευταίο ανάχωμα σε αυτήν την αίρεση. Και αυτή λοιπόν η αίρεση του οικουμενισμού είναι το ίδιο χονδροειδεστέρα του αριανισμού. Γιατί αν ο αριανισμός τουλάχιστον είχε και ένα επικάλυμα φιλοσοφικό, γιατί ο Άριος και οι ακολουθοί του είχαν μια φιλοσοφική παιδεία, μπλέκανε τη φιλοσοφία του Αριστοτέλη και προσπαθούσαν να κατανοήσουν με κάποια λογική τα Θεία Δόγματα. Η σημερινή αίρεση του οικουμενισμού δεν έχει ούτε καν αυτό το φιλοσοφικό υπόβαθρο. Έχει μόνο έναν αγαπουλισμό. Έχει μόνο τίποτα. Έχει μόνο μια προσπάθεια να είμαστε όλοι ένα. Για ποιο λόγο? Για να ταιριάξουμε στα προτάγματα της νέας εποχής. Της εποχής του υδροχώου που ανέτειλε με το πέρασμα στη νέα χιλιετία, όπως λένε οι νεοεποχίτες. Ο Μέγας Αθανάσιος λοιπόν, από διάκονος, έκανε αγώνα αντιαιρετικό. Προχθές ο πατήρ Σεραφείμ μας έκανε μάθημα το λόγο του κατά Ελλήνων. Ήταν ο λόγος του κατά Ελλήνων, κατά των ιδωλολατρών δηλαδή, ήταν λόγος της νεότητάς του, της νεότητας του Αγίου Αθανασίου, πολύ πριν από την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο, στην οποία παρέστη ως διάκονος. Είχε ζήλο ο Άγιος Αθανάσιος για την υπεράσπιση των δογμάτων, αλλά και για την κατήχηση των αλλοδόξων. Και όταν στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο ο Αρχιεπίσκοπος Αλεξανδρίας, ο Αλέξανδρος, τον πήρε μαζί του στη Νίκαια της Βυθινίας, τα κείμενα, το σύμβολο της πίστεως και όλη την ανατροπή της αίρεσης του Αρείου
την ανέλαβε ο Διάκος ο Αθανάσιος, που βρισκόταν ως σύμβουλος θεολογικός του Πατριάρχη Αλεξανδρίας. Όλα τα πατριαρχία στην Σύνοδο του Κολυμπαρίου είχαν μαζί τους θεολόγους, καθηγητές πανεπιστημίου, ως συμβούλους, να τους συμβουλεύσουν για τις λεπτομέρειες των διατυπώσεων των κειμένων της Συνόδου αυτής. Περισπούδαστοι, μεγάλοι, καθηγητές με 20, με 30, με 40 χρόνια στις θεολογικές σχολές. Ο άλλος ήταν διάκος, ένα διακάκι ήτανε, ένα νεαρό παιδί. Και πάνω του στηρίχθηκε η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος. Στο Κολυμπάρι μαζεύτηκαν στρατιές θεολόγων, αρχιμανδριτάδων, καθηγητών πανεπιστημίου. Ένας δεν βρέθηκε να σηκώσει το βάρος της ημέρας, να πει τι είναι αυτά που υπογράφουμε εδώ πέρα, τι είναι αυτά που λέμε, να βγει να το καταγγείλει. Είδατε πόσο σημαντικό είναι ο άνθρωπος, αδερφοί μου, πόσο σημαντικό είναι ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος. Ο Άγιος Αθανάσιος, μετά την Πρώτη Οικουμενική Σύνοδο και το θάνατο του Αρχιεπισκόπου Αλεξανδρίας Αλεξάνδρου, τον διαδέχτηκε στο θρόνο της Αλεξανδρίας. Αν η Αλεξάνδρεια σε μνήνεται για κάτι, αυτό δεν είναι ούτε ότι την έκτισε ο Μέγας Αλέξανδρος 600 χρόνια πριν την εποχή του Μεγάλου Αθανασίου, και του οποίου Μεγάλου Αλεξάνδρου φέρει το όνομα και το διαλαλεί εις τους αιώνες των αιώνων. Μικρή περηφάνεια είναι αυτή. Η μεγαλύτερη περηφάνεια της πόλεως Αλεξανδρίας, για την οποία θα μείνει εις τους αιώνες των αιώνων φημισμένη, είναι ότι είχε για πατριάρχες και στο θρόνο τον πατριαρχικό τον Μέγα Αθανάσιο. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη περηφάνεια, μεγαλύτερο κάτι άλλο να περηφανεύεται μεγαλύτερο από αυτό η Αλεξάνδρεια. Για 4 δεκαετίες ο Άγιος Αθανάσιος κάθισε στο θρόνο της Αλεξανδρίας. Αλλά τι ήταν αυτός ο θρόνος της Αλεξανδρίας? Ήτανε τιμές, ήτανε αυλικοί, ήτανε παρατρεχάμενοι, ήτανε πλούτος, ήτανε δόξα κοσμική, ήταν φιλία βασιλέων, πρωθυπουργών, υπουργών, στρατιωτικών αρχόντων? Τι ήταν αυτές οι 4 στα 45 χρόνια που κάθισε σε αυτό το θρόνο ο Μέγας Αθανάσιος? Ήταν ένα μαρτύριο. Ήταν ένα μαρτύριο και ένας κίνδυνος και ένας πόλεμος καθημερινός. Γιατί η πολιτική εξουσία, από τα χρόνια ακόμα που στο θρόνο της βασιλεύουσας καθόταν ο Μέγας Κωνσταντίνος, ο οποίος παρά το γεγονός ότι ήταν σπουδαία προσωπικότητα, μεγάλος Άγιος και ωφέλησε πολλαπλώς την Εκκλησία μας, παρά το γεγονός αυτό η ανθρώπινη αδυναμία ποτέ δεν έλειψε, παρασύρθηκε, γιατί και αυτός κάπου έβαλε το καλό της αυτοκρατορίας, τα συμφέροντα της αυτοκρατορίας πάνω από τα αιώνια, από τις αναιώνιες αλήθειες, ας πούμε, και τα αιώνια συμφέροντα της Εκκλησίας, και κάπου θέλησε να συμβιβάσει τα πράγματα, γιατί ο άνθρωπος ήταν πολιτικός άρχοντας και ήθελε την ειρήνη του βασιλείου του, δεν ήθελε να υπάρχουν ταραχές. Οπότε σου λέει, Αθανάσιε, εντάξει, κρύψε κάτι, ας πούμε, μην τα λες όλα, μη φωνάζεις, βγάλε αυτό το, πρόσθεσε ένα γιώτα στο ομοούσιος, πες ομοιούσιος, μη μου χαλάς την αυτοκρατορία για ένα γιώτα. Και όμως ο Αθανάσιος για αυτό το ένα γιώτα, για να μην αλλάξει το ομοούσιος, το οποίο είναι όρος ο οποίος δεν επιδέχεται καμίας αμφισβήτησης και δεν χρειάζεται διευκρίνηση καμία, για αυτό το ένα γιώτα ο Αθανάσιος 5 φορές εξορίστηκε, στρατός μπήκε πολλές φορές στην Αλεξάνδρεια να τον συλλάβει, να τον εξορίσει και να εγκαταστήσει στο θρόνο του
μοιχεπιβάτες, άλλους επισκόπους, τους οποίους ο Δήμος της Αλεξάνδρειας δεν ήθελε και αγωνίστηκε και αποτυχίστηκε από αυτούς και είχε θύματα, υπήρξαν θύματα στο λαό της Αλεξάνδρειας από τον στρατό που προσπαθούσε να εγκαταστήσει τους μοιχεπιβάτες αυτούς. Και τι έκανε ο Αθανάσιος? Περιορίστηκε στην Μητρόπολη του, στην επισκοπή του, στο πατριαρχείο του της Αλεξανδρίας. Δεν έμεινε εκεί. Δεν έμεινε. Όταν εξορίστηκε στη Ρώμη, έκανε σύνοδο στη Ρώμη. Εκεί σύνοδο εξόριστων επισκόπων και ιερέων να καταδικάσει τον αριανισμό, γιατί είχε συναίσθηση ότι κάθε επίσκοπος είναι επίσκοπος της επισκοπής του, αλλά είναι και για τα θέματα της πίστεως οικουμενικός επίσκοπος. Άπαντες οι επίσκοποι, είτε μικρής είτε μεγάλης επισκοπής, έχουν ευθύνη διαπίμανσης του ποιμνίου που έχουν αναλάβει, έχουν την τοπική αρμοδιότητα δηλαδή, μέχρι εκεί που φτάνουν οι ενορίες της επισκοπής τους, αλλά στα θέματα της πίστεως η δικαιοδοσία τους είναι παγκόσμια. Γιατί το σώμα της Εκκλησίας είναι ένα. Το σώμα της Εκκλησίας είναι ένα. Δεν διαχωρίζεται το πόδι μου από το χέρι μου. Δεν διαχωρίζεται το δάχτυλό μου από το αυτί μου. Ένα σώμα, το δάχτυλό μου άμα πονάει, πονάει όλο το σώμα. Το πόδι μου άμα πονάει, πονάει όλο το σώμα. Και αν πάθει γάγραινα το χέρι, θα πεθάνει όλο το σώμα μαζί. Θα μεταφερθεί αρρώστια και στα υπόλοιπα μέλη. Γι' αυτό έχουν ευθύνη οι επίσκοποι. Αν γίνεται κάτι, αν εμφανιστεί μια αίρεση, ας πούμε στην Αμερική, που δεν αφορά την Εκκλησία της Ελλάδος, δεν αφορά την Εκκλησία της Ελλάδος, και εξελίσσεται αυτή η αίρεση, και οι επίσκοποι της Αμερικής δεν μπορούν να την καταστήλουν αυτήν την αίρεση, δεν μπορούν να την αντιμετωπίσουν αυτήν την αίρεση. Έχουν υποχρέωση οι επίσκοποι της Εκκλησίας της Ελλάδος, της Ρουμανίας, της Βουλγαρίας, της Ρωσίας, της Τσεχίας, της Πολωνίας να ενδιαφερθούν για τους αδελφούς τους στην Αμερική. Αν επικρατήσει μια αίρεση στην Ελλάδα και εμείς δεν μπορούμε να την αντιμετωπίσουμε, δεν είναι η πνευματική μας κατάσταση καλή, η πολιτική κατάσταση δεν είναι καλή, οι συνθήκες δεν ευνοούν την αντιμετώπιση αυτής της αίρεσης, πρέπει να διαφερθούν οι επίσκοποι άλλων εκκλησιών, να την καταδικάσουν, τουλάχιστον να την καταδικάσουν την αίρεση. Είδατε πως αντιλαμβανόταν οι παλιοί ιεράρχες το θέμα της αίρεσης. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια εκκλησία, η Εκκλησία της Κύπρου, η οποία βρίσκεται σε μια τρομερή κρίση. Ουσιαστικά η κρίση αυτή αφορά μια αίρεση, την αίρεση του οικουμενισμού. Θα πρέπει οι επίσκοποι των άλλων εκκλησιών να ενδιαφερθούν. Δεν γίνεται αυτή η εκκλησία να έχει μπει σε ένα σπιράλ θανάτου και όσο περνάει ο καιρός να κατεβαίνει ακόμα πιο χαμηλά, ακόμα πιο χαμηλά. Ο Άγιος Αθανάσιος πήγε ενάντια στις αρχές και τις εξουσίες της εποχής του. Αθανάσιος κόντρα μούντουμ, γράφανε τότε τα κείμενα. Ο Αθανάσιος εναντίον του κόσμου, ένας εναντίον όλων, και ο ένας κέρδισε. Κέρδισε γιατί στην Εκκλησία έχουμε σύστημα δημοκρατικό. Η αυθεντικότερη δημοκρατία είναι στην Εκκλησία. Αλλά πώς είναι η δημοκρατία στην Εκκλησία? Δεν είναι πλειοψηφικό, ανθρωπίνος πλειοψηφικό το σύστημα. Το σύστημα είναι θεϊκός πλειοψηφικό. Γιατί ο ένας
με την αλήθεια είναι περισσότεροι από όλους όσους ακολουθούν το ψεύδος. Γιατί ο ένας έχει τον άπειρο Θεό. Έχει τα τάγματα των απειράριθμων δισεκατομμυρίων και τρισεκατομμυρίων αγγέλων που υμνολογούν ορθοδόξως και αληθώς την Παναγία Τριάδα. Δεν είμαστε εκκλησία μόνο εμείς οι οποίοι ζούμε αυτή τη στιγμή πάνω στη γη, οι ζωντανοί. Δεν είναι έτσι η δημοκρατία της Εκκλησίας. Στο κοινό ποτήριο, στη Θεία Λειτουργία, παραστέκουν χιλιάδες και μυριάδες αγγέλων, συλλειτουργούντον ημίν και συνδοξολογούντον τη συναγαθότητα. Συλλειτουργούν οι Άγιοι Άγγελοι μαζί μας και αυτή είναι η Εκκλησία. Συλλειτουργούν οι Άγιοι που κοιμήθηκαν. Δεν είμαστε μόνο εμείς οι ζωντανοί. Άμα τους βάλουμε και αυτούς σε οποιαδήποτε ψηφοφορία, και ο ένας είναι πλειοψηφία. Και ο ένας είναι πλειοψηφία. Σκεφτείτε τώρα, να βάλουμε από τη μια μεριά τον πατέρα Θεόδωρο, μόνο του, εντάξει, και από την άλλη όλους τους πατριάρχες και όλους τους μητροπολίτες όλου του κόσμου που ακολουθούν τον οικουμενισμό. Μαζί με τον πατέρα Θεόδωρο όμως θα έρθει να ψηφίσει και ο γέροντάς μας από τον άλλο τον κόσμο, πατήρ Νικόλαος. Θα έρθουν και οι Άγιοι ομολογητές, θα έρθει και ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, θα έρθει και ο Μέγας Φώτιος, θα έρθει και ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός και ο Άγιος Θεόδωρος ο Στουδίτης και ο Άγιος Παΐσιος και όλοι οι Άγιοι και όλα τα τάγματα των αγγέλων. Πόσοι είναι οι οικουμενιστές, πόσοι είναι οι οικουμενιστές. Είναι περισσότεροι από τα τάγματα των αγγέλων, περισσότεροι από τους Αγίους που έχουμε στον ουρανό, περισσότεροι από τους Αγίους Μάρτυρες. Δεν είναι περισσότεροι. Και γι' αυτό ελπίζουμε και γι' αυτό δεν ανησυχούμε και πάρα πολύ. Δεν ανησυχούμε και πάρα πολύ. Δεν ανησυχούμε για την Εκκλησία, ανησυχούμε για τις ψυχές μας. Ανησυχούμε για τις ψυχές που χάνονται. Ανησυχούμε για τους ανθρώπους που χωρίς να το καταλάβουν ζουν μέσα σε αυτήν την Εκκλησία, την ερωμένη Εκκλησία, την άγευστη την Εκκλησία, η οποία στο τέλος δεν θα σώζει. Δυστυχώς δεν θα σώζει. Ο Άγιος Αθανάσιος και ο Άγιος Κύριλλος θέλανε μια Εκκλησία που σώζει. Και ο Άγιος Κύριλλος, αδελφοί μου, ο Άγιος Κύριλλος, μια κουβέντα, ο Άγιος Κύριλλος, ενώ ο Άγιος Αθανάσιος πολέμησε την αίρεση του Αρείου. Και προσέξτε να δείτε, ένα άλλο χαρακτηριστικό των Αγίων, ότι δεν απελπίζονται. 50 χρόνια πολεμούσε ο Μέγας Αθανάσιος στην αίρεση του Αρείου και η αίρεση του Αρείου δεν νικήθηκε. Μεταλλασσότανε. Νικήθηκε ο Άριος, νικήθηκε ο ακρεφνής αριανισμός. Ο ακρεφνής αριανισμός με τους ακολούθους του ο πρώτος νικήθηκε, αλλά μεταλλάχθηκε. Εμφανίστηκαν οι ομάδες των ημιαριανών, εμφανίστηκαν οι ομάδες των πνευματομάχων που δέχονταν ότι άντε ο Χριστός είναι Θεός, αλλά το Άγιο Πνεύμα δεν είναι Θεός. Εμφανίστηκαν άλλες αιρέσεις, παραφιάδες του αριανισμού, οι οποίες και αυτές απέκτησαν δύναμη μέσα στο παλάτι και οι διάδοχοι του Μεγάλου Κωνσταντίνου, τα παιδιά του, ο Κωνσταντιος, ο Ουάλης, πολέμησαν την Ορθοδοξία και υπερασπίστηκαν μια από αυτές τις εκδοχές των αιρετικών παραφιάδων του αριανισμού. Οι Άγιοι δεν χάναν το θάρρος τους, περάσαν 5 δεκαετίες μέχρι να... Ο Άγιος Αθανάσιος πέθανε ενώ ο αριανισμός ακόμα κυριαρχούσε. Κυριαρχούσε ο αριανισμός. Αλλά ποτέ δεν πρέπει να χάνουμε το θάρρος μας, γιατί πάντοτε ο Θεός δίνει ανθρώπους να κρατήσουν τη σκητάλη της πίστεως, να μην πέσει, ποτέ να μην πέσει. Τον Άγιο Αθανάσιο τον διαδέχτηκε ένας Μέγας Βασίλειος, ο οποίος 10 χρόνια ήταν Μητροπολίτης. 10 χρόνια ήταν επίσκοπος ο Μέγας Βασίλειος, νεότατος πέθανε, 49 χρονών, 39 χρονών έγινε επίσκοπος Κεσαρίας, 49 κοιμήθηκε. Σήμερα έχουμε πατριάρχες οι οποίοι περηφανεύονται
μόνο για το γεγονός ότι η πατριαρχία τους ήταν πάρα πολύ μεγάλη. Αυτό είναι το καύχημά τους. Τα χρόνια της πατριαρχίας. Ο Άγιος Βασίλειος 10 χρόνια. Τόσα πρόλαβε. Και τι έκανε? Άλλαξε τον κόσμο. Έγινε η δεύτερη Οικουμενική Σύνοδος, νικήθηκε οριστικά η αίρεση του αριανισμού, καταχωρήθηκε το σύμβολο της πίστεως και τα υπόλοιπα 5 άρθρα του Συμβόλου της Πίστεως. Έχουμε τώρα τα 12 άρθρα του Συμβόλου της Πίστεως, αναλύωτα από την δεύτερη Οικουμενική Σύνοδο, και ειρήνευσε για λίγα χρόνια η Εκκλησία. Έτσι είσαι. Ο διάβολος κάθεται, ούτε πεινάει, ούτε διψάει, ούτε κοιμάται, ούτε διακοπές κάνει, θέλει την καταστροφή της Εκκλησίας. Βρήκε τρόπο. Μετά από κάποια χρόνια, ο Νεστόριος, φημισμένος αντιαιρετικός, πριν ανέβει στο θρόνο της Κωνσταντινούπολης, ο Πατριάρχης Νεστόριος είχε και ένσημα αντιαιρετικού αγώνα. Λοιπόν, ανεβαίνει στο θρόνο της Κωνσταντινούπολης και από το πουθενά εμφανίζει μια νέα αίρεση, την αίρεση του μονοφυσιτισμού, ότι η Παναγία δεν είναι Θεοτόκος, δεν γέννησε Θεό, Χριστό γέννησε. Είναι Χριστοτόκος. Και τότε ο Άγιος Κύριλλος από την Αλεξάνδρεια, παρακαλώ. Οι Κωνσταντινουπολίτες, οι Ορθόδοξοι της Κωνσταντινούπολεως, αδειάσαν τους ναούς, κάνανε αποτύχηση. Δεν είχε αυτήν την ονομασία της αποτυχήσεως την εποχή εκείνη, είχε την ονομασία της κοινωνίας. Άμα το κάνετε, το ψάξετε στα κείμενα, αναφέρεται ως κοινωνία. Και το ερώτημα είναι αν είσαι κοινωνικός με κάποιον. Με ποιον κοινωνείς? Λοιπόν, κόψαν την κοινωνία με τον Νεστόριο. Δεν πηγαίνανε στις εκκλησίες του Νεστορίου. Αδειάσαν οι εκκλησίες και ζητήσανε βοήθεια, στείλανε επιστολές. Τα έμαθε αυτά ο Κύριλλος στην Αλεξάνδρεια και δεν έκατσε με σταυρωμένα χέρια να πει εγώ καλά τα έχω εδώ πέρα στην Αλεξάνδρεια, μια χαρά είναι, ορθόδοξα μιλάω, ορθόδοξα πιστεύω, ορθόδοξα κατηχώ το λαό μου, τώρα δεν θα κάνω και εισπίδηση να μπω στα θέματα άλλης εκκλησίας. Έτσι δεν λένε τώρα? Τι έκανε ο Άγιος Κύριλλος? Έστειλε επιστολές στον Νεστόριο, ευγενικά στην αρχή, με όλους τους τύπους της αλληλογραφίας, με τις προσφωνήσεις, αγιότατε, πάτερ, αγαπημένε, Χριστό, σεβαστέ, περιπόθητε κτλ. Κοίταξε να δεις, μάθαμε, έφτασε στα αυτιά μας ότι υπόθηκε αυτό και αυτό. Σε παρακαλώ, διόρθωσέ το, είναι άτοπο, είναι εκτός ορθοδοξίας κτλ. Ο Νεστόριος έμεινε αμετακίνητος. Τι έκανε ο Άγιος Κύριλλος? Είπε εντάξει, έκανα το χρέος μου, ό,τι ήταν να κάνω το έκανα, τι άλλο μπορώ να πω? Να μην δημιουργήσουμε και παραπάνω θέμα, έχουμε και μια αυτοκρατορία, μην τη διαλύσουμε? Τι έκανε? Μετά από δεύτερη και τρίτη επιστολή τον αναθεμάτισε το 430. Τον αναθεμάτισε. Γιατί τον αναθεμάτισε? Ήταν οι 12 αναθεματισμοί, τα 12 κεφάλαια. Γιατί τον αναθεμάτισε τον Νεστόριο? Τον αναθεμάτισε για να δημιουργηθεί θέμα, να δημιουργηθεί σάλος. Στη δίκη τη δικιά μου, όταν με δίκαζαν στην Κύπρο, ο πρόεδρος του δικαστηρίου, ο Κητίου, μου λέει και ποιος είσαι εσύ, πώς αυτά τα θέματα τα οποία θίγεις, Πάτερ Δήμο, δεν μπορείς να τα λύσεις εσύ, θα τα λύσει μία μέλουσα να συνέλθει Οικουμενική Σύνοδος. Καλά, και πώς θα συνέλθει Οικουμενική Σύνοδος? Όπως καλά λέει ο πατήρ Σεραφείμ ο Ζήσης, εδώ στα μαθήματά του μας έχει πει πάρα πολλές φορές, υπάρχει πιθανότητα μια φορά ένα πρωινό να ξυπνήσουν οι επίσκοποι ανά τον κόσμο
και να αποφασίσουν να αυτοτιμωρηθούν και να αυτομαστιγωθούν? Υπάρχει τέτοια περίπτωση? Όχι. Πώς θα γίνει αυτό? Δημιουργώντας μια αντίδραση, δημιουργώντας ένα σάλο. Τι έκανε ο Άγιος Κύριλλος? Δημιούργησε σάλο, δημιούργησε αντίδραση. Και όταν αυτή η αντίδραση έφτασε μέχρι το παλάτι, έφτασε στην Κωνσταντινούπολη, ο αυτοκράτορας σε λέει: εδώ υπάρχει θέμα, διατάσσω Οικουμενική Σύνοδο, να μαζευτούν όλοι οι επίσκοποι στην Έφεσο. Να μαζευτούν όλοι οι επίσκοποι στην Έφεσο. Και λέγεται, όπως διάβασα στο Μέγα Συναξαριστή, επειδή ο Άγιος Αθανάσιος γιορτάζει 2 Μαΐου και ο Άγιος Κύριλλος έχει την ημέρα της κοίμησης του άλλη, μέσα στο χρόνο, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς απ' έξω. Αλλά η Εκκλησία θέλησε να τους γιορτάζει μαζί αυτούς τους 2 μεγάλους Αγίους και επέλεξε τη σημερινή ημέρα 18 Ιανουαρίου, η οποία είναι η μέρα αναχώρησης του Αγίου Κυρίλλου από την Αλεξάνδρεια για να πάει στην Έφεσο να συμμετάσχει στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο. Γι' αυτό γιορτάζουμε αυτήν τη μέρα. Στις 19 είναι η σύναξη των 2 μεγάλων αυτών Αγίων, Αθανασίου και Κυρίλλου. 18 Ιανουαρίου δημιούργησε σάλο ο Άγιος Κύριλλος και έγινε η αιτία να συγκληθεί η Τρίτη Οικουμενική Σύνοδος, στην οποία πήγε, πρωτοστάτησε, διέπρευσε, συνετέλεσε στην καταδίκη του Νεστορίου, στον εκθρονισμό του και έγινε, διέσωσε την τιμή της Υπεραγίας Θεοτόκου, η οποία βλασφημήθηκε από τον Νεστόριο και τους ακολούθους και τους οπαδούς του, γιατί το καύχημα της Υπεραγίας Θεοτόκου είναι ότι δεν γέννησε απλό άνθρωπο. Τι γέννησε? Γέννησε Θεό. Τι λέμε για την Παναγία μας? Λέμε ότι είναι Θεοτόκος. Θεό γέννησε. Το Κιηθέν που γιορτάζαμε τη γέννηση, το Κιηθέν δεν είναι ένας απλός άνθρωπος ο οποίος θεώθηκε. Είναι ο ίδιος ο Θεός. Και σήμερα τι κάνουμε? Πηγαίνουμε και συναγελαζόμαστε και δεχόμαστε το βάπτισμα. Δεχόμαστε το βάπτισμα των Προτεσταντών και καταδικάστηκε. Δεν είμαι αναγκασμένος, δεν μπορώ, εκεί παγαίνει το μυαλό μου, αν και δεν πρέπει, και έχω πάρει απόφαση να μην αναφέρομαι της Κύπρου. Θα έρθει η ώρα που θα αναφερθώ με λεπτομέρειες, αλλά δεν είναι τώρα ώρα. Και μία από τις κατηγορίες ήταν για τον Επίσκοπο Τυχικό ότι δεν δεχόταν το βάπτισμα Προτεσταντών. Δηλαδή, με συγχωρείτε, αυτόν που λένε ότι η Παναγία μας όχι μόνο δεν ήταν αϊπάρθενος, ότι είχε και άλλα παιδιά μετά από τον Χριστό. Αυτή είναι η Εκκλησία και θα δεχτούμε το βάπτισμά τους. Αυτοί που έχουν οι Προτεστάντες με LGBTQ κοινότητες, ιερείς, πατριάρχες, πώς το λένε, επισκοπίνες κτλ. Δηλαδή, πού θα είναι το φρένο στην Εκκλησία μας? Πού θα μπει αυτό το όριο? Δεν θα μπει πουθενά όριο. Δεν ζει τίποτα σε αυτόν τον κόσμο χωρίς όριο. Τίποτα δεν ζει σε αυτόν τον κόσμο χωρίς όριο. Ο μόνος άπειρος είναι ο Θεός χωρίς όρια. Έτσι τα έφτιαξε ο Θεός όλα τα πράγματα τα εγκόσμια να έχουν κάποιο όριο. Η Εκκλησία μας έχει όρια. Η Εκκλησία καθαγιάζουμε τον ναό και το όριο μέσα στο οποίο τελούμε τις ιερές ακολουθίες και τη Θεία Ευχαριστία είναι εκείνος ο καθαγιασμένος ο ναός. Ο υπόλοιπος χώρος δεν είναι καθαγιασμένος. Και η Εκκλησία μας έχει όρια. Άμα αφαιρέσουμε τα όρια από την Εκκλησία δεν υπάρχει Εκκλησία. Δεν το κατανοούν αυτό. Ο λαός απλώς το κατανοεί.
Ο λαός απλώς το κατανοεί. Εμείς θέλουμε να κάνουμε χαμό με την δικιά μας την αποτύχηση, όχι γιατί θα σώσουμε εμείς την Εκκλησία. Δεν λέω καινούργια πράγματα, τα έχω πει πάρα πολλές φορές και δεν είναι δικά μου. Τα έλεγε ο πατήρ Νικόλαος, τα λέει ο πατήρ Θεόδωρος. Αλλά μήπως και άλλοι ανώτεροι, μεγαλύτεροι από εμάς, ενδιαφερθούν να τακτοποιήσουν αυτό το σάλο και κάνουν μια πραγματικά ορθόδοξη σύνοδο και καθαιρέσουν τους οικουμενιστές, τους αιρετικούς και μπει μια τάξη στην Εκκλησία. Πρέπει να σπάσουμε αυγά για να γίνει μια καλύτερη κατάσταση. Ο Άγιος Κύριλλος τι έκανε στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο? Δεν προσήλθε ο Νεστόριος στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο στην Έφεσο. Καθυστέρησε. Ο Άγιος Κύριλλος ολοκλήρωσε τις εργασίες της Τρίτης Οικουμενικής Συνόδου, καθαίρεσε τον Νεστόριο και τον αφόρησαν. Και οι οπαδοί του Νεστορίου κάναν άλλη σύνοδο παραδίπλα και καθαίρεσαν και αναθεμάτισαν τον Κύριλλο και αυτούς που συμμετείχαν στην Τρίτη Οικουμενική Σύνοδο. Αλληλοαναθεματίστηκαν οι δύο σύνοδοι. Αλλά δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Όταν γίνεται αντιστροφή των αξιών, τι λέμε εμείς? Ότι πρώτα η πίστη και μετά η πατρίδα, σωστά? Πρώτα η πίστη και μετά η πατρίδα. Και τα δύο είναι αξίες. Και τα δύο είναι μεγάλες αξίες. Αλλά κάθε τι λαμβάνει την αξία του σε σχέση με την προτεραιότητα, με την ιεραρχία. Με την ιεραρχία. Ιεραρχούμε την πίστη πάνω από την πατρίδα και την πατρίδα πάνω από την οικογένεια. Έτσι είναι αυτή η σωστή ιεράρχηση των αξιών. Σωστά? Αν βάλουμε την πατρίδα πάνω από την πίστη, είπαμε και τα τρία είναι μεγάλες αξίες. Αν βάλουμε την πατρίδα πάνω από την πίστη, υπάρχει πρόβλημα? Ναι, υπάρχει πρόβλημα. Ναι, υπάρχει πρόβλημα. Γιατί τότε και την πατρίδα δεν ωφελούμε και την πίστη βλάπτουμε. Στην Εκκλησία η ομόνοια, η ειρήνη της Εκκλησίας είναι μια αξία. Ναι, χρειάζεται να υπάρχει ειρήνη στην Εκκλησία και ομόνοια. Χρειάζεται. Αλλά είναι η κορυφαία αρετή? Είναι η κορυφαία αξία της Εκκλησίας? Όχι, δεν είναι η κορυφαία. Κορυφαία είναι η αλήθεια. Άμα αντιστρέψουμε αυτές τις δύο αξίες, χάνει και η μία, χάνει και η άλλη. Γιατί ούτε ομόνοια έχουμε και η αλήθεια βλάπτεται. Και φαίνεται αυτό. Και φαίνεται αυτό πώς γίνεται τώρα στην Εκκλησία, όπου δεν υπάρχει Εκκλησία αυτοκέφαλη η οποία να έχει κοινωνία με όλες τις άλλες εκκλησίες. Δεν υπάρχει ούτε μία εκκλησία. Η εκκλησία είναι γεμάτη σχίσματα και διαιρέσεις. Η μία εκκλησία είναι αποτυχισμένη από την άλλη. Και μετά τους φταίει η αποτύχηση 5 παπάδων στην Ελλάδα. Είναι αστείο να το σκεφτεί κανείς. Είναι αστείο να το σκεφτεί κανείς. Λοιπόν, δεν ήθελα να πω τόσα πολλά λόγια για τους Αγίους Αθανάσιο και Κύριλλο. Ήθελα να ήταν πιο σύντομη η αναφορά στους δύο Αγίους για να μας μείνει και χρόνος για να διαβάσουμε και το κείμενο του πατρός Νικολάου, το οποίο να κλείσουμε την αναφορά στους Αγίους Αθανάσιο και Κύριλλο, την ευχή τους να έχουμε, να πρεσβεύουν για μας, για την Εκκλησία μας και να φωτίσουν ανθρώπους να αναλάβουν το βάρος της ημέρας, επισκόπους, το ξαναλέω, επισκόπους. Δεν θα σώσουμε οι απλοί παπάδες στην Εκκλησία, επισκόπους θέλουμε, αλλά όχι όπως μας κατηγορούν ότι θέλουμε και έναν επίσκοπο στην αποτύχηση. Δεν θέλουμε έναν επίσκοπο στην αποτύχηση. Τι να τον κάνουμε έναν επίσκοπο στην αποτύχηση? Τι να τον κάνουμε? Θέλουμε 50 επισκόπους στην Εκκλησία της Ελλάδος να έρθουν με το πλευρό μας. Θέλουμε όλους τους επισκόπους της Εκκλησίας της Κύπρου να έρθουν με το πλευρό μας, και ας μείνει
ο Αρχιεπίσκοπος από την άλλη την πλευρά. Τι να τον κάνουμε τον έναν επίσκοπο στην αποτύχηση? Θέλουμε σεισμός να γίνει. Αυτό θέλουμε εμείς. Θέλουμε να υπάρξει αποτέλεσμα. Αυτό θέλουμε. Ο Άγιος Αθανάσιος και ο Άγιος Κύριλλος να μας στείλουν νέους Αθανασίους και νέους Κυρίλλους. Και είμαι σίγουρος ότι θα γίνει αυτό και να τους παρακαλάμε και ποτέ, όπως αυτοί δεν χάσαν την ελπίδα τους, και εμείς να μην χάνουμε την ελπίδα μας. Να διαβάσουμε και λίγο από το βιβλίο Θύρα Θεού. Να διαβάσουμε από τη Θύρα Θεού αυτό το κειμενάκι που έχει για τους 10 λεπρούς του πατρός Νικολάου. Με στείλανε μήνυμα και κάποιοι με πήρανε τηλέφωνο όταν ακούσαν την προηγούμενη ομιλία για την εξομολόγηση, το δεύτερο μέρος. Άνθρωποι που συγκινήθηκαν και μου είπαν 2-3 από αυτούς, πού θα ξαναβρούμε Παπα-Νικόλα. Δεν ξαναβρίσκεται Παπα-Νικόλας. Ήταν ένας και μοναδικός. Όμως δεν το χάσαμε κιόλας. Εδώ τον έχουμε, δίπλα μας τον έχουμε. Πρώτον γιατί λόγω του ότι έχει βρει χάρη από το Θεό κινείται άνετα ανάμεσά μας. Δεν τον πιάνει ο χώρος και ο χρόνος. Εντάξει. Όποιος τον επικαλείται λαμβάνει χάρη και βοήθεια. Δεύτερον, γιατί μας έχει αφήσει τα βιβλία του, τις διδαχές του, μας έχει αφήσει τις ομιλίες του, μας έχει αφήσει αυτόν τον σύλλογο, μας έχει αφήσει αυτή την παρακαταθήκη, μας έχει αφήσει αυτή την παρέα, μας έχει αφήσει την κατάνοιξη. Την κατάνοιξη, να μπαίνετε στην κατάνοιξη, αδερφοί μου, στο Facebook, να μπαίνετε στην κατάνοιξη, να τη διαβάζετε την κατάνοιξη, να ενημερώνεστε. Είχε και μια σπουδαία πρωτοβουλία το τελευταίο διάστημα, ανέδειξε ένα σκάνδαλο, θα το έλεγα εγώ, σκάνδαλο, με τη Μητρόπολη Κασανδρίας, η οποία είχε ανεβάσει σε μια πολύ όμορφη ιστοσελίδα που έφτιαξε, στο υποτομέα κείμενα, αν δεν κάνω λάθος, είχε την Παλαιά, την Καινή Διαθήκη και είχε και το σύμβολο της πίστεως. Και το είχε σε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά, γερμανικά, κινέζικα, όσες γλώσσες φανταστείτε, πάρα πολλές γλώσσες. Ιαπωνέζικα, κογκολέζικα, πολλές γλώσσες. Για να κάνουν κατήχηση οι άνθρωποι, να κάνουν ιεραποστολή. Και καλά κάνανε, δεν ήταν άσχημο αυτό. Στην ελληνική έκδοση την είχαν όμορφη, πολυτονισμένη και όπως ακριβώς είναι το σύμβολο της πίστεως. Στις υπόλοιπες γλώσσες τι είχανε? Είχανε και το φιλιόκβε. Είχανε και εκ του Ιού σε κάθε γλώσσα. Δηλαδή έμπαινε ο Ιάπωνας να διαβάσει το πιστεύω από μια Ορθόδοξη Μητρόπολη και το διάβαζε με το φιλιόκβε. Έλεος, τι κάνουμε δηλαδή, ιεραποστολή στους καθολικούς κάνουμε? Κόβουμε τα ποδάρια μας. Δηλαδή κάπου, μπράβο στην κατάνοιξη, μπράβο στα παιδιά της κατάνοιξης που το βρήκανε και το ανέδειξαν και το ανέδειξαν με όμορφο τρόπο. Εγώ το λέω έτσι, η Μητρόπολη Κασανδρίας βγήκε και ζήτησε συγγνώμη, είπε ότι ήταν λάθος, το έριξε καλά, ορθώς πράττοντας, έξυπνα, το έριξε στην εταιρεία που έχει αναλάβει την μηχανογράφηση, την κατασκευή της ιστοσελίδας. Να σας πω κάτι, έξυπνα πράξανε, εντάξει. Έτσι έπρεπε να πράξουν και κάποιοι αλλού που τα κάνανε μαντάρα, τα κάνανε ρόιδο, να ρίξουν την ευθύνη από κάτω σε κάποιους συμβούλους. Καταλαβαίνετε για που θέλω να πω, εντάξει. Γιατί είπα ότι δεν θα μιλάω για αυτή την υπόθεση. Να τη ρίξουν σε κάποιους συμβούλους από κάτω, να διορθώσουν τα πράγματα και να πει αυτός που τα έκανε θάλασσα, πολύ θάλασσα, να πει δεν έφταιγα εγώ, κακώς με συμβούλευσαν, πάμε να τα ξανακάνουμε από την αρχή και να μην γίνει όλο το κακό αυτό που γίνεται. Λοιπόν, να διαβάζετε την κατάνοιξη, να κάνετε like, κοινοποιήσεις, να μπαίνετε στα 2 κανάλια του YouTube, στο Κατήχησης και στο
κατάνοιξη, να διαβάζετε, να κάνετε like, να πατάτε το καμπανάκι, να παίρνετε τις ειδοποιήσεις, να κοινοποιείτε τις ομιλίες, να τις διαβάζει και άλλος κόσμος, γιατί όπως είπα και σε μια παρέα που το συζητούσαμε, πλέον και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έχουν γίνει σούπερ μάρκετ. Ο καθένας ψωνίζει από εκεί που τον βολεύει και δεν ξέρει τι υπάρχει στο διπλανό κατάστημα. Εντάξει. Διαδώστε τον Λόγο του Θεού έτσι, με κοινοποιήσεις, στέλνοντας προσωπικά τις ομιλίες του Παπα-Νικόλα και του πατρός Θεοδόρου και του πατρός Σεραφείμ προσωπικά στους φίλους σας, να τους κινητοποιήσετε και να κάνετε με αυτόν τον τρόπο και τη δικιά σας την Ιεραποστολή. Τα αγαπάει αυτά, τα αγαπούσε πάρα πολύ ο Γέροντας, τα ζητούσε όταν ήταν ζωή και πολύ περισσότερο τα ζητάει τώρα που μας βλέπει όλους από πάνω. Με πήρανε λοιπόν τηλέφωνο άνθρωποι συγκινημένοι για τον πατέρα Νικόλαο και άλλοι οι οποίοι μου είπανε πόσο χαιρόμαστε που ακούμε τις ομιλίες αυτές, άνθρωποι που ήταν εδώ μέσα, τις ακούσανε και διαζώσεις και λένε είναι σαν να τις ακούμε πρώτη φορά. Οπότε και εγώ θα το εκμεταλλευτώ αυτό, αφού σας αναπαύει και σας αρέσει, και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί διαβάζω τις ομιλίες του Γέροντα και είναι σαν να έχω τη φωνή του μέσα στα αυτιά μου. Και ομολογώ και εγώ ότι πολλά πράγματα όταν ήταν εν ζωή ο Γέροντας δεν τα είχα δώσει τόση σημασία. Δεν τα είχα δώσει τόση σημασία και ελληνολογώ τον εαυτό μου. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Έστω και την 11η ώρα, μπας και κερδίσουμε το μάτς στο 90 στις καθυστερήσεις. Λοιπόν, σήμερα όπως είπαμε είναι η 12η Κυριακή του Λουκά και το Ευαγγέλιο ήταν το Ευαγγέλιο των 10 λεπρών. Διαβάζω λοιπόν από τη Θύρα Θεού και να πω κάτι ακόμα. Το βιβλίο αυτό διατίθεται από το βιβλιοπωλείο του Συλλόγου, το οποίο είναι στο Άγιος Ιωσήφ Bookshop. Θα βρείτε και link, θα βρείτε και κουμπάκι να μπείτε στο Bookshop από την Κατάνοιξη. Εκεί οι διαφημίσεις της Κατάνοιξης, έχει μια μπάρα στην Κατάνοιξη η οποία παραπέμπει στο Bookshop του Αγίου Ιωσήφ. Νομίζω ότι είναι το πιο ορθόδοξο βιβλιοπωλείο της Ελλάδος. Έχουμε όλα τα βιβλία, έχουν εδώ στο Σύλλογο όλα τα βιβλία του πατρός Θεοδόρου, του πατρός Σεραφείμ, του γέροντά μας του πατρός Νικολάου, του ομολογητή θεολόγου Νικόλαου του Σωτηρόπουλου, όλες τις καινούργιες εκδόσεις των βιβλίων του Αγίου Ιωστίνου Πόποβιτς. Έχουν το καινούργιο βιβλίο τις επιστολές του παππού Ιωσήφ, που τι να πω, δεν πρέπει να λείπει από κανένα σπίτι αυτό το βιβλίο, οι επιστολές του γέροντος Ιωσήφ. Επιφυλάσσομαι για αυτό το βιβλίο να κάνω μια βιβλιοκριτική. Δεν μπορώ να κάνω... Ο γέροντάς μας είχε αναλύσει πολλά κεφάλαια, αλλά επειδή έρχεται και νέος κόσμος στις ομιλίες, άνθρωποι που πρώτη φορά βλέπουν το σύλλογό μας, τον χώρο αυτό, να παρουσιάσω έτσι το βιβλίο αυτό, πόσο σημασία έχει για την αδελφότητά μας, αλλά και για κάθε χριστιανό που θα θελήσει να νιώσει τι εστί πνευματικός αγώνας κατά των παθών, η ευχή και πόσο ο άνθρωπος αλλάζει επίπεδο. Ποιος είναι ο τρόπος για ο άνθρωπος να αλλάξει επίπεδο. Έχουμε συνηθίσει στο χαμηλό και κάτι πρέπει να κάνουμε. Η νοητή λέπρα της αμαρτίας, λέγεται το κείμενο του πατρός Νικολάου. Αγαπητοί μου αδελφοί, το Ιερό Ευαγγέλιο της Κυριακής ΙΒ Λουκά μας παραδίδει ένα μοναδικό θαύμα που επιτέλεσε ο Χριστός μας, την υπερφυά θεραπεία των 10 λεπρών. Οι δυστυχείς αυτοί άνθρωποι, οι οποίοι μεγαλοφόνος οικέτευαν τον Χριστό να τους ελεήσει και να τους λυτρώσει από την ανίατη νόσο, δια μόνου του λόγου του Κυρίου πράγματι έλαβαν αυτό που επιθυμούσαν. Και ενώ όλοι τους θεραπεύτηκαν, οι 9 από τους 10 αποδείχθηκαν αγνώμονες, διότι αμέλησαν να ευχαριστήσουν τον Θεό για την ίασή τους. Πολύ χαρακτηριστικά,
όταν ο ένας μόνο από αυτούς επέστρεψε υγιής δοξάζοντας το Θεό και έπεσε επί πρόσωπον παρά τους πόδας του Ιησού, ερωτήθηκε από τον Κύριο, ουχή οι 10 εκαθαρίστησαν, οι δε 9 που? Αν ακούσατε σήμερα προσεκτικά το Ευαγγέλιο, στα άλλα θαύματα που έκανε ο Κύριος μας, έδωσε μια προσταγή, πώς το λένε, να αναβλέψεις, να κάνεις αυτό, δηλαδή σήκω, άρον τον κράβατό σου και περιπάτη. Εδώ δεν τους έκανε καλά απευθείας, ζήτησαν να γίνουν καλά και οι 10. Έχουμε λέπρα, καλά τους είπε, καλά, πηγαίνετε να δείξετε, να εμφανιστείτε στους ιερείς, πηγαίνετε να εμφανιστείτε στους ιερείς, καλά είστε. Και στον δρόμο γίναν καλά. Αμαρτία, η λέπρα της ψυχής. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι δεν γίνανε επιτόπου, δεν τους είπε με έναν λόγο ο Κύριος καλά. Και όπως ήταν έτσι με τη λέπρα, τους σηκώθηκαν παρέα να κάνουν αυτό που τους είπε ο Κύριος. Δείξανε μια πίστη. Θα μπορούσαν να μείνει, θα μπορούσαν να είχαν πει, τι μας λες ρε άνθρωπε, εμείς έχουμε άλλη δουλειά, αλλού πηγαίνουμε, να μην χάνουμε το χρόνο μας. Αλλά όντως. Και στον δρόμο κατάλαβαν ότι γίναν καλά. Αλλά ξεχάσαν ότι τους το είπε ο Χριστός. Για να δούμε τώρα πώς συνδέεται η κατάσταση των 10 λεπρών με εμάς. Αμαρτία, η λέπρα της ψυχής. Η φοβερά ασθένεια της λέπρας εμάστιζε τον κόσμο μέχρι τα μέσα περίπου του προηγούμενου αιώνα. Μια άλλη ασθένεια όμως μη αισθητή αυτή εξακολουθεί να χυμάζει την ανθρωπότητα μέχρι σήμερα. Ομοιάζει δε καταπληκτικά με την νόσο της λέπρας. Γιατί πέρα από τη ρεαλιστική θεώρηση του φαινομένου της λέπρας, αδελφοί μου, υπάρχει και η συμβολική, και αυτήν μας την προσφέρει ο θεοφώτιστος νους ενός υπέρλαμπρου φωστήρα της Εκκλησίας μας. Πρόκειται για τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο και τη διδασκαλία του περί λέπρας ως ορατού τύπου και συμβόλου της αμαρτίας. Μέσα από την πατερική ανάλυση θα επισκοπήσουμε τη συγκλονιστική παραλληλία των δύο φαινομένων και θα αντιληφθούμε ότι το προσβεβλημένο από λέπρα σώμα όντως εικονίζει εναργέστατα την κατάσταση της ψυχής που έχει προσβληθεί από τη θανάσιμη νόσο της αμαρτίας. Υποφέρει το σώμα, οδυνάται η ψυχή. Ένα πρώτο συγκρίσιμο στοιχείο είναι ο βασανισμός. Πώς μας βασανίζει δηλαδή και η λέπρα και η αμαρτία. Η λέπρα, αδελφοί μου, είναι μια τρομερή ασθένεια. Προκαλείται από ένα μικρόβιο και εξελίσσεται με βραδύ ρυθμό. Ο άνθρωπος αρχίζει να εμφανίζει κοιλίδες που προοδευτικά μεγαλώνουν και εξαπλώνονται, νεκρώνεται το δέρμα του, αλλοιώνεται ικτρά το πρόσωπό του, παραμορφώνονται και σαπίζουν τα μέλη του. Η αδιφάγος ασθένεια καταλύει την ομορφιά, καθιστά δύσμορφο και τον πιο όμορφο άντρα, και η πλέον καλήμορφη γυναίκα αποκτά όψη αποτρόπαια. Ενδεικτικά μας λέγει το βιβλίο του Ιώβ ότι εκείνος, υποφέροντας από τη λέπρα, καθόταν πάνω στην κοπριά. Με μία κεραμίδα έξυνε το σάπιο δέρμα του και μαζί με το σάπιο δέρμα πέφτανε και σάρκες. Ανελαίητη, απέσια η αρρώστια αυτή, αδελφοί μου. Για χρόνια δεινοπαθεί ο άμυρος λεπρός και ο θάνατος επέρχεται τελικά μέσα από μια αργόσυρτη μαρτυρική διαδικασία σύψεως και φθοράς. Κάντε το εικόνα. Οι παλιοί άνθρωποι είχαν εικόνα των λεπρών, εμείς δεν έχουμε. Μόνο μέσα από τις ταινίες, από ένα σύριαλ που γυρίστηκε πριν από χρόνια στην ελληνική τηλεόραση. Αλλά κάντε το εικόνα, δεινή νόσος, κι όμως λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, η φρίκη της δεν μπορεί ούτε κατά διάνοια να συναγωνιστεί τη φρικοδεστάτη ασθένεια της ψυχής που λέγεται αμαρτία. Η λέπρα μπροστά στην αμαρτία είναι ένα τίποτα. Τίποτα. Αν είχαμε μάτια, συνεχίζει ο Ιερός Πατήρ, να αντικρίσουμε την αμαρτία της ψυχής μας, δεν θα τολμούσαμε να σηκώσουμε βλέφαρο προς το Θεό. Τόσο θα ήταν το ψυχικό μας άλγος, η αισχήνη, η θλίψη μας, η ντροπή μας
για το τι θέαμα θα παρουσιάσουμε σε εκείνον. Βασανίζεται ο άνθρωπος από τη λέπρα, υποφέρει. Είναι μια αδυσόπιτη ασθένεια που οδήγησε πολλούς στο θάνατο. Έτσι υποφέρει και ο άνθρωπος της αμαρτίας. Δεν μπορεί να κοιμηθεί, έχει άγχος και νομίζει ότι η κατάστασή του αυτή οφείλεται στις στεναχώριες και στα οικονομικά προβλήματα. Δεν μπορεί να αντιληφθεί την κυριότερη αιτία που τον οδηγεί στην απόγνωση, στην απελπισία. Δεν μπορεί να σκεφτεί ότι το αβάσταχτο εσωτερικό βάρος που τον κάνει να μην θέλει να μιλήσει στο διπλανό του, να μην θέλει να δει πρόσωπο ανθρώπου, είναι μια νοσηρή κατάσταση αμαρτίας που έχει εγκιστωθεί, έχει γίνει σαν μια κίστη μέσα του και λιμένεται την ψυχή του, την κατατρώει. Πώς έχουμε μια κίστη μέσα μας και τρώει τους ιστούς, τρώει και μεγαλώνει η κίστη, και η αμαρτία είναι η γενεσιουργός αιτία του πόνου. Είναι αυτή που ταλανίζει αμήλικτα όλους τους ανθρώπους και τους κάνει να υποφέρουν, όπως η λέπρα βασανίζει τους λεπρούς. Τι λέγαμε στο προηγούμενο μάθημα? Ότι ό,τι έχει το σώμα, το έχει και η ψυχή. Όπως το σώμα έχει αισθήσεις, έχει και αισθήσεις η ψυχή. Όπως πονάει το σώμα, πολύ περισσότερο και πολύ πιο αβάσταχτα πονάει και η ψυχή. Η αμαρτία είναι η λέπρα της ψυχής. Το σώμα μπορεί να φαίνεται καθαρό, να είναι ο άλλος έμορφος, ωραίος, λεβέντης, παλικάρι. Από μέσα όμως η ασθένεια, το σαράκι, αυτή η λέπρα κατατρώει τον άνθρωπο. Ένα δεύτερο στοιχείο σύγκρισης και ομοιότητας της λέπρας με την αμαρτία είναι η μεταδοτικότητα. Η λέπρα, αδελφοί μου, εκτός από ανίατη, ήταν και μια ιδιαίτερα μεταδοτική ασθένεια. Περισσότερο και από την φυματίωση, περισσότερο και από τον ιό της γρίπης. Βαρύτατη νόσος που μεταδιδόταν πολύ εύκολα με την αναπνοή. Γι' αυτό τους λεπρούς συνήθως τους πήγαιναν σε απόμερα μέρη, σε ξερονίσια. Μάλιστα στο Μεσαίωνα τους κρεμούσαν κουδούνια για να ακούν οι υγιείς ότι πλησιάζει λεπρός και να απομακρύνεται. Φοβερό! Αν σε μια οικογένεια τύχαινε να προσβληθεί κάποιος από λέπρα, αμέσως αποπεμπόταν στον καθορισμένο για τους λεπρούς τόπο, αποτεφρωνόταν το σύνολο της οικοσκευής του σπιτιού, ενώ ακόμη και τα υγιή μέλη της οικογένειας εγκατέλειπαν την εστία τους και πήγαιναν να κατοικήσουν σε άλλο μέρος. Τα έκτακτα αυτά μέτρα μαρτυρούν για τη φοβερή μεταδοτικότητα της νόσου και τον τρόμο που ενέπνεε. Θα γνωρίζετε οι περισσότεροι τη συνταρακτική ιστορία της Πιναλόγκας, του νησιού των λεπρών, όπου υπέφεραν απομονωμένοι τόσοι άνθρωποι από την ασθένεια. Φανταστείτε τραγωδία. Φανταστείτε τραγωδία να έχεις το παιδί σου με λέπρα και να πρέπει αυτά έδειχνε και εκείνη η ταινία, να πρέπει να το αποχωριστείς και να σώσεις τα άλλα σου παιδιά, να σώσεις την οικογένειά σου. Τι παίρνουσαν οι άνθρωποι. Στη Σπιναλόγκα υπήρχε ένα ερημωμένο εκκλησάκι και δηλαδή είμαστε αγνώμονες. Μας έδωσε ο Θεός τώρα φάρμακα, μας έδωσε τόσα πράγματα. Στη Σπιναλόγκα υπήρχε ένα ερημωμένο εκκλησάκι, ο Άγιος Παντελεήμονας. Ένας ιερέας είχε ακούσει ότι οι άνθρωποι που ζούσαν εκεί βλασφημούσαν το Θεό εξαιτίας της ασθένειάς τους. Έτσι ο ηρωικός παπάς αποφάσισε να πάει με τη βάρκα του στο νησί μια Κυριακή για να λειτουργήσει. Έφτασε λοιπόν στο νησί, πήγε στο εκκλησάκι και ξεκίνησε μόνος του τη Θεία Λειτουργία. Οι φωνές από τις βλασφημίες των λεπρών, οι οποίοι πολύ σύντομα συγκεντρώθηκαν με οργίλες διαθέσεις γύρω από τον αΐδριο, κάλυπταν τους ψαλμούς, ακόμα και τον ήχο της καμπάνας. Ο αγαθός Λεβίτης δεν πτωήθηκε από αυτήν την υποδοχή. Αντίθετα, πήγε και την επόμενη Κυριακή να λειτουργήσει. Τούτη τη φορά, μόλις μπήκε στο ναό, παρουσιάστηκε στην είσοδο ένας από τους λεπρούς. Θέλοντας να δοκιμάσει τον ιερέα, τον ρώτησε αν θα τον κοινωνούσε εφόσον έμενε στη λειτουργία. Ο ιερέας του έγνεψε καταφατικά. Τότε ο λεπρός τον ρώτησε: «Αν με κοινωνήσεις, θα τολμήσεις στο τέλος να καταλύσεις στο Άγιο Ποτήριο όπως κάνετε εσείς οι παπάδες, ή θα φοβηθείς να μην κολλήσεις?» Και ο παπάς απάντησε καταφατικά. Πράγματι τον κοινώνησε και κατέλυσε το Άγιο Ποτήριο όπως κάνουμε οι ιερείς κάθε φορά μετά τη Θεία Λειτουργία. Κατέλυσε το Άγιο Ποτήριο με το οποίο κοινώνησε τον λεπρό. Τη στιγμή δε που μετέδιδε στον ασθενή τα άχραντα μυστήρια, οι άλλοι λεπροί παρατηρούσαν τα τελούμενα από τις χαραμάδες στους τοίχους του υπόσαθρου ναΐσκου.
έκπληκτοι παρακολούθησαν τον ιερέα να μεταλαμβάνει με άκρα κατάνοιξη τον σύντροφό τους και στο τέλος της ακολουθίας είδαν έκθαμβη το σεβάσμιο λειτουργό δακρυσμένο και γονατιστό μπροστά στην Ιερά Πρόθεση να κάνει την κατάλυση. 2 μήνες πέρασαν από εκείνη την Κυριακή. Οι λεπροί πίστεψαν ότι ο ιερέας κόλλησε λέπρα και δεν θα ξανάρθει. Και αν ξανάρθει έλεγαν βέβαια θα έρθει σαν ασθενής, όχι σαν παπάς. Αλλά προς μεγάλη τους κατάπληξη μετά από 2 μήνες επανήλθε ο ιερέας υγιέστατος για να λειτουργήσει ξανά. Χτύπησε την καμπάνα και τότε πήγαν όλοι στη Θεία Λειτουργία. Γέμισε το εκκλησάκι του Αγίου Παντελεήμονος. Επί 10 ολόκληρα χρόνια λειτουργούσε και κάθε Κυριακή τους κοινωνούσε και κατέλειε το Άγιο Ποτήριο. Αυτό είναι το θαύμα της Θείας Κοινωνίας αναφορικά με τη λέπρα, την πιο φρικτή, την πιο μεταδοτική ασθένεια. 10 χρόνια. Πώς τους έφερε, αδερφοί μου, ο παπάς τους άλλους λεπρούς και φήμωσε τα στόματά τους με τις βλασφημίες και τους έκανε να δοξολογούν το Θεό? Πώς τους έφερε? Με τον ηρωισμό του, με το παράδειγμα. Τι κάνουμε εμείς τα τελευταία πολλά χρόνια σε κάθε πειρασμό? Τι έγινε μέσα στην πανδημία? Στην πανδημία μου γεννήθηκε αυτή η εικόνα ότι στην πανδημία οι άπιστοι γίναν ντύπαπιστοι, εντελώς άπιστοι, ανεπίδεκτοι επιστροφής, γιατί είδαν ότι η Εκκλησία τους παράτησε, και οι πιστοί γίναν ακόμα πιο πιστοί. 10 χρόνια κοινωνούσε ο ιερεύς εκείνος τους λεπρούς. Μετά ανακαλύφθηκαν τα αντιβιωτικά, θεραπεύτηκε η νόσος και έκλεισε Σπιναλόγκα ως κέντρο λεπρών. Όλοι την εγκατέλειψαν εκτός από τον παπά που εξακολούθησε επί 5 ακόμα χρόνια να πηγαίνει στο νησί μόνος του, να λειτουργεί και να μνημονεύει τις ψυχές όλων των κεκοιμημένων λεπρών. Για τον παπά της Σπιναλόγκας, το γνήσιο αυτό ποιμένα, δεν γνωρίζουμε ούτε το όνομά του. Το γνωρίζει μόνο ο Θεός. Νομίζω κάπου στο Facebook είναι γνωστή η ιστορία και είναι γνωστό και το όνομα του ιερέως. Του ήρωος Αγίου αυτού ιερέως. Χρυσανθός. Μπράβο. Κρητικός. Στην Κρήτη είναι η Σπιναλόγκα. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος λοιπόν αυτήν την ιδιαίτερη μεταδοτικότητα της ασθένειας που λέγεται λέπρα την παραλληλίζει με τη μεταδοτικότητα της αμαρτίας. Η αμαρτία μεταδίδεται ταχύτατα. Είναι υπερβαλλόντος κολλητική. Πες μου το φίλο σου να σου πω ποιος είσαι. Με όποιον κάτσεις δίπλα θα κολλήσεις. Αν έχει αρετή θα κολλήσεις αρετή. Αν έχει αμαρτία θα την κολλήσεις ακόμα πιο γρήγορα από την αρετή. Γιατί είναι πανμεταδοτική η αμαρτία. Αυτό συμβαίνει κατεξοχήν στη σύγχρονη εποχή, κατά την οποία το κακό διαδίδεται σχεδόν ακαριαία με την μόδα, πω αυτή η μόδα είναι ένα θέμα μόνη της, με την τηλεόραση, με τη διαφήμιση και παρασύρει τους άριζους πνευματικά ανθρώπους με τεράστια ευκολία. Ανά πάσα στιγμή μία αμαρτωλή κατάσταση που συμβαίνει σε έναν τόπο, με τη βοήθεια της τεχνολογίας προβάλλεται αστραπιαία παντού και ελκύει τους ανθρώπους. Απ' την άλλη άκρη του κόσμου, μια βλακεία στην Άπο Ανατολή, στην Κορέα, να βγει μια βλακεία στην Κορέα, αύριο το πρωί θα είναι εδώ σε εμάς. Με αυτόν τον τρόπο διαδόθηκε και η αμαρτωλή συνήθεια του καπνίσματος. Το κάπνισμα εξαπλώθηκε τόσο ευρέως σε όλα τα μήκη και τα πλάτη της γης, γιατί ο διάβολος μας κάνει να αγαπούμε την αμαρτία, να την ορεγόμαστε, να την ποθούμε. Ένα τρίτο τέλος στοιχείο ομοιότητας της λέπρας με την αμαρτία είναι η συναίσθηση της ασθένειας. Για να δούμε, έχουμε συναίσθηση της ασθένειάς μας? Οι λεπροί του Ευαγγελίου γνώριζαν την αρρώστια τους. Το εξαιρετικά μεγάλο θαύμα είναι ότι σε μια εποχή που η λέπρα δεν θεραπευόταν, οι 10 λεπροί προσέτρεξαν στον Χριστό εκλιπαρώντας το έλεος του. Όταν τους ζήτησαν να τους σώσει, δεν το αρνήθηκε ο Κύριος. Τους κοίταξε με αγάπη και τους είπε να πάνε στους ιερείς στο ναό να δείξουν τα πρόσωπά τους, έτσι απλά.
Και πράγματι είχαν θεραπευτεί τελείως. Τόσο εύκολο είναι στον Κύριό μας να θεραπεύσει όχι μόνο τους 10 αμαρτωλούς, όχι τους 10 αμαρτωλούς, τους 10 δισεκατομμύρια αμαρτωλούς του πλανήτη μας μπορεί να τους θεραπεύσει με αυτόν τον τρόπο. 10 δισεκατομμύρια άνθρωποι, άμα πέσουμε στα γόνατα και ζητήσουμε να θεραπευτούμε από τη λέτρεπρα της αμαρτίας, έτσι θα μας θεραπεύσει ο Θεός. Τόσο απλά. Τίποτα δεν είναι δύσκολο για τον Θεό. Ομοίως και ο αμαρτωλός, αδελφοί μου, ο λεπρός της ψυχής, αν, εδώ υπάρχει ένα αν, το οποίο στην επόμενη έκδοση θα πω τα παιδιά να το γράψουν με κεφαλαίο και φορφοριζέ. Ομοίως και ο αμαρτωλός, αδελφοί μου, ο λεπρός στην ψυχή, αν συνειδητοποιήσει την θανατηφόρο αρρώστια από την οποία πάσχει, αν συνειδητοποιήσει τη θανατηφόρο αρρώστια από την οποία πάσχει και ζητήσει το φάρμακο, δηλαδή την μετάνοια, το έλεος και τη συγχώρεση από τον Θεό, αμέσως θεραπεύεται. Αμέσως. Αυτό το βλέπουμε στο μυστήριο της εξομολογήσεως. Όπως οι 10 λεπροί διατάχθηκαν από τον Χριστό να επιδείξουν τον εαυτό τους στους ιερείς και να ανακηρυχθούν καθαροί, έτσι και στο μέγα μυστήριο της μετανοίας προσέρχονται οι ψυχές στον ιερέα, τον πνευματικό, καταθέτουν τις αμαρτίες τους και με τη συγχωρητική ευχή καθαρίζονται και φεύγουν πετώντας. Σαν λευκά περιστέρια φεύγουν οι άνθρωποι που εξομολογούνται. Δέστε εδώ τώρα να το συνδέσουμε με το προηγούμενο μάθημα που κάνουμε περί εξομολογήσεως. Το μυστήριο είναι ένα. Είναι διπλό όμως. Είναι το μυστήριο της μετανοίας και της εξομολογήσεως. Αυτά δεν λέγαμε? Δεν μπορείς να πας στην εξομολόγηση να πεις μηχανικά τις αμαρτίες σου χωρίς να έχεις μετανοήσει και να θεραπευτείς. Χρειάζεται η μετάνοια και η εξομολόγηση. Αλλά δέστε πώς λειτουργεί εδώ. Τι κάνανε? Λέει εδώ πολύ ωραία ο γέροντάς μας, ο πατέρ Νικόλαος, ότι μοιάζει με το μυστήριο της εξομολόγησης. Οι άνθρωποι αυτοί πρώτα πήγανε στο Χριστό και ζήτησαν να γίνουν καλά, σαν να λέμε ότι μετανόησαν για την αμαρτία τους, και μετά τους λέει ο Χριστός, πηγαίνετε τώρα και στους ιερείς να δείξετε τα πρόσωπά σας. Γιατί ο λεπρός, άπαξ και του βάζαν την ταμπέλα του λεπρού, τη βάζαν τη σφραγίδα του λεπρού, για να ξαναμπεί στην κοινωνία, να ξαναγυρίσει πίσω στο σπίτι του, στην πατρίδα του, στο χωριό του, να βγάλει τα κουδούνια από πάνω του, έπρεπε να πάει στους ιερείς, να διαπιστώσουν αυτοί ότι θεραπεύτηκε από τη λέπρα και να του βάλουν άλλη σφραγίδα ελευθέρας, γύρνα στο χωριό σου, γύρνα στο σπίτι σου, είσαι θεραπευμένος. Σωστά? Και το παραλληλίζει εδώ ο γέροντας Παπα-Νικόλας με την εξομολόγηση. Στη μετάνοια, άπαξ και ο άνθρωπος μετανοήσει μέσα του, λαμβάνει από το Θεό τη συγχώρεση. Τη λαμβάνει τη συγχώρεση. Πληροφορείτε, ο μετανοημένος. Δεν έχετε μετανιώσει εσείς ποτέ στη ζωή σας? Μόλις μετανιώσεις για κάτι και πεις Θεέ μου ήμαρτον, πριν πας ακόμα στην εξομολόγηση, πες Θεέ μου ήμαρτον, έφυγε το μισό το βάρος της αμαρτίας. Το μισό το βάρος της αμαρτίας έφυγε. Εντάξει. Και τι μένει τώρα? Μένει να πας στο πνευματικό σου, να το πεις, να το καταθέσεις, να βάλει και τη σφραγίδα και να σβήσει και την υποσημείωση από το βιβλίο της ζωής, να σβηστεί εντελώς η αμαρτία σου και να γυρίσεις θεραπευμένος και με τη σφραγίδα του πνευματικού να γυρίσεις πίσω στην κοινωνία. Σε εμάς ποια είναι η κοινωνία μας? Το Άγιο Ποτήριο είναι η κοινωνία μας. Εδώ δεν βρισκόμαστε όλοι? Το κέντρο της δικιάς μας της κοινωνίας ποιο είναι? Το Άγιο Ποτήριο. Εκεί είμαστε, εκεί συνδεόμαστε όλοι μεταξύ μας, κοινωνάμε από το ίδιο σώμα και το ίδιο αίμα του Κυρίου μας και γινόμαστε μεταξύ μας ένα σώμα και γινόμαστε αδέλφια. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Αλίμον όμως εκείνον τον άρρωστο που δεν αντιλαμβάνεται την ασθένειά του, την αμαρτωλότητά του. Αυτόν το αν που λέγαμε πριν. Το αν. Αν καταλάβεις ότι είσαι αμαρτωλός. Αλίμονος εκείνον που δεν το καταλαβαίνει. Αυτός ο άνθρωπος είναι ο πορωμένος. Αυτός ο οποίος υποφέρει ατέρμονα και κατατρίχεται από την αμαρτία χωρίς ελπίδα ιάσεως λόγω της αναλγησίας του. Ο ανάλγητος ποιος είναι? Αυτός που δεν πονάει, που έχουν νεκρωθεί τα νεύρα της ψυχής του. Έχετε
ο πόνος είναι εξασφαλίζει τη ζωή. Ο πόνος. Πονάμε και βάζουμε το χέρι μας στη φωτιά και το τραβάμε γιατί πονέσαμε. Σωστά. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν πονάει, είναι ανάλγητος, βάζει το χέρι του πάνω στη φωτιά και καίγεται το χέρι του και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Αυτός είναι ο πορωμένος, ο ανάλγητος. Είναι ο άνθρωπος που παραμένει βυθισμένος στα πάθη του και έχει γίνει θηριάλωτος των παθών. Τον έχουν φάει σαν θηρία τα πάθη, τον έχουν φάει. Έχει γίνει ο ίδιος θηρίο, αλλά αποφεύγει να ζητήσει το έλεος του Θεού γιατί είναι μέσα στη διαφθορά. Η δε διαφθορά, αν αφαιθεί να αναπτύσσεται ανεξέλεκτη, παρουσιάζει 3 εξελεκτικά στάδια τα οποία είναι σημαντικό να διακρίνουμε. Το πρώτο στάδιο, η αμαρτία, προσέξτε το αυτό, στο πρώτο στάδιο η αμαρτία γίνεται κρυφά. Είναι το στάδιο όπου ο αμαρτωλός διαπράττει την αμαρτία εν κρυπτό και παραβίστο, διότι ντρέπεται και αισθάνεται την ανάγκη να την καλύψει. Αν η αμαρτία όμως επαναλαμβάνεται συνεχώς χωρίς εξομολόγηση, τότε γίνεται πάθος. Στο δεύτερο στάδιο, ο πορωμένος πλέον αμαρτωλός βαθμιδών παίρνει θάρρος από την αμαρτία και αρχίζει να τη διαφημίζει. Ενώ στο πρώτο στάδιο έκανες την αμαρτία και ντρεπόσουνα, κρυβόσουνα, δεν ήθελες να σε βλέπουνε, δεν ήθελες να βλέπεις εσύ τον εαυτό σου. Στο δεύτερο στάδιο αρχίζεις εσύ να διαφημίζεις την αμαρτία σου. Βγαίνει θαρετά, μιλάει με αναισχυντία για την αμαρτία του δημόσια, την κάνει φανερά και απροκάλυπτα μπροστά στους ανθρώπους. Πολύ ανώτερο επίπεδο από το πρώτο. Ακολουθεί το τρίτο στάδιο, το φαρμακερό, και αυτό που έχει όλα τα επακόλουθα της κολάσεως. Στο πρώτο στάδιο η επιστροφή είναι εύκολη σχετικά. Στο δεύτερο στάδιο που έχει φύγει η αναισχυντία, η επιστροφή δυσκολεύει σοβαρά. Πάμε και στο τρίτο στάδιο να το δούμε. Ήδη η αμαρτία δεν διαφημίζεται μόνο, αλλά και βροντερά επιδοκιμάζεται από τους άλλους ανθρώπους. Τώρα πια αμαρτάνει σύνολη η κοινωνία, που αντιμετωπίζει ευμενώς τον αμαρτωλό, χειροκροτεί με ενθουσιασμό την αμαρτία του και λέγει μπράβο του, να τον ομοιάσουμε. Να τον ομοιάσουμε. Αμαρτάνει η κοινωνία γιατί με την τακτική της σωθεί και τις νέες γενναίες και τα αθώα παιδιά ακόμα να ομοιάσουν σε αυτόν που διέπραξε την αμαρτία. Αυτό ονομάζεται πόρωση κοινωνική ή πόρωση εθνική, για την οποία πολλοί πατέρες της Εκκλησίας μας, παλιότερα αλλά και σύγχρονοι, λένε ότι χρειάζεται η Ελλάδα κοινωνική και εθνική μετάνοια. Αναρωτιόμαστε γιατί. Ας ψάξουμε τον εαυτό μας και θα διαπιστώσουμε ότι πολλές φορές εμείς οι ίδιοι εγκομιάζουμε τη ρυπαρή αμαρτία και τη χειροκροτούμε με πάθος, την πανηγυρίζουμε και την κάνουμε σημαία και κορώνα μας. Αυτό εδώ το θέμα, κάποια στιγμή θα ήθελα έτσι να το κάνω και μία ιδιαίτερη ομιλία, να ασχοληθούμε λίγο το θέμα της διαφημίσεως της αμαρτίας, που εξ συστήματος η κοινωνία την έχει αγκαλιάσει, την έχει κάνει ένα μαζί της, την έχει κάνει προμετωπίδα και την έχει κάνει αξία. Τι λέγαμε πριν για τις αξίες μιλώντας για τους Αγίους? Την έχει κάνει την αμαρτία, η αμαρτία έχει γίνει αξία και το να καταφέρεις την αμαρτία σε καθιστά ανώτερο άνθρωπο, άξιος εχαρητηρίων, να βγεις πρώτος στην κοινωνία. Είναι η αμαρτία που γίνεται ανένοχα και ιδεολογικά, με καμάρι. Πρότυπο αυτής της αμαρτίας, πρότυπο αυτής της καταστάσεως και προτύπωση αυτής της καταστάσεως και προτύπωση των εσχάτων, γιατί εκεί θα πάει η κοινωνία μας, είναι τα Σόδομα και τα Γόμορα. Στα Σόδομα και τα Γόμορα ο Θεός, οι δύο άγγελοι πήγαν να βγάλουν και να σώσουν τον Λότ με την οικογένειά του, γιατί η πόλη εκείνη ήταν ανεπίδεκτη σωτηρίας. Ανεπίδεκτη, δεν υπήρχε πιθανότητα λόγω της πόρωσης να σωθούν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί είχαν διαστραφεί, προσέξτε τι λέει, από μεγάλου έως μικρού.
είχαν διαστραφεί και τα παιδιά τους, είχαν τόση ροπή προς την αρσενοκητεία, προς την ομοφιλοφιλία, που είχαν διαστρέψει και τα παιδιά τους. Σε άλλη περίπτωση, στην περίπτωση της καταστροφής της Νινεβή, όπου πήγε ο προφήτης Ιωνάς και αρνήθηκε να πάει, σκεπτόμενος πονηρά ο Ιωνάς ότι ο Θεός μου είναι ελεήμων. Άμα πάω εγώ και τους πω ότι θα καταστραφείτε και αυτοί μετανοήσουν, δεν θα τους καταστρέψει. Είναι και εχθροί των Εβραίων εκεί οι Ασσύριοι. Δεν ήθελε και το καλό τους, την καταστροφή τους ήθελε. Και σου λέει, άμα πάω εγώ και τους κάνω κήρυγμα μετανοίας και έτσι και μετανοήσουν, δεν θα τους καταστρέψει ο Θεός. Είναι ελεήμων. Και τότε εγώ θα βγω ότι είμαι ψεύτης, ας πούμε, ότι δεν θα γίνει αυτό που προφήτευσα, η καταστροφή. Και πήρε το καράβι να πάει στην Ισπανία που πήγε, και εκείνη η ιστορία που έγινε τρικυμία, το ρίξανε στη θάλασσα για να γλιτώσει το καράβι, τον άρπαξε το κήτος, τον έβγαλε στην ακτή και τον έστειλε στην Νινεβή. Μπήκε ο προφήτης Ιωνάς στην Νινεβή. Σκεφτείτε, ήρθε ένας ξένος άνθρωπος, Εβραίος, εχθρός των Ασσυρίων, μπήκε μέσα στην Νινεβή, η οποία ήταν μια πόλη 3 φορές σαν τη Θεσσαλονίκη. Για να την περπατήσει από τη μια μέχρι την άλλη άκρη ήθελε και 2-3 μέρες. Και περπατούσε και έλεγε, μετανοείτε, θα καταστραφεί η πόλη σας. Μετανοείτε, σταματήστε τις αμαρτίες σας, θα καταστραφεί η πόλη σας. Και μετενόησαν. Και ο βασιλιάς τους έδωσε διαταγή όλοι να κάνουν νηστεία, όλοι να φορέσουν τρίχινα ρούχα, ούτε τα ζώα τους να τα ταΐσουν 3 μέρες, και πέσαν όλοι και κλαίγανε. Και μετανόησαν. Και σώθηκε η Νινεβή. Και βγήκε ο Ιωνάς από την Νινεβή, έκατσε έξω και περίμενε να δει τι θα γίνει. Και φύτρωσε, τον χτυπούσε ο ήλιος κατά κέφαλα, και για να τον παρηγορήσει ο Θεός έβγαλε μια κολοκυθιά, η οποία αμέσως μεγάλωσε και έκανε κάτι μεγάλα φύλλα. Ξέρετε πως είναι οι κολοκυθιές, άμα έχετε δει, έτσι μεγάλα φύλλα, και τον έκανε σκιά. Και την άλλη μέρα που ξύπνησε, καταστράφηκε, πήγε σκουλίκι, την έφαγε την κολοκυθιά, ξεράθηκε. Και να στεναχωρέθηκε ο Ιωνάς. Και λέει, στεναχωρέθηκε, Χριστέ μου, Θεέ μου, λέει, είχα την παρηγοριά μου εδώ πέρα και την έχασα. Τώρα από μνήμης τα λέω, από στήθους. Και του λέει ο Θεός, εσύ βρε Ιώνα, στεναχωρέθηκες για την κολοκυθιά που ξεράθηκε. Εγώ έχω 20 μυριάδες μέσα στην Νινεβή που δεν ξέρει η αριστερά τους τι πει η δεξιά τους. Δηλαδή έχω μέσα στην Νινεβή 200.000 παιδάκια. Ήτανε μια εκατομμυρίων κατοίκων Νινεβή. Έχω τόσα παιδάκια μέσα στην Νινεβή που δεν έχουν συναίσθηση δεν έχουν συμμετέχει στις αμαρτίες, ας πούμε, δεν έχουν ευθύνη. Λέει, εσύ νοιάστηκες για την κολοκυθιά, εγώ για αυτά τα παιδάκια δεν νοιάζομαι, δεν τα πονάω. Τι θες να καταστραφεί η πόλη? Σκοπός είναι η σωτηρία των ανθρώπων, όχι η καταστροφή, που πολλοί λένε για την Παλαιά Διαθήκη ότι ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης ήταν σκληρός και αδυσόπιτος και τα λοιπά. Άνθρωποι που δεν έχουν ιδέα περί θεολογίας και του Θεού της Παλαιάς Διαθήκης. Πολυέσπλαχνος και ελεήμων ήταν και ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης. Αλλά τι? Στα Σόδομα και στα Γόμορα, από μικρού έως μεγάλου, λέει το κείμενο, και τα μικρά παιδιά, οι άθλοι εκείνοι οι άνθρωποι, τα είχαν λερώσει. Και τα παιδιά τα είχαν λερώσει. Καταλάβατε? Τύπος των μελώντων είναι τα Σόδομα και τα Γόμορα, όπου η αμαρτία θα διαφημίζεται και θα είναι αξία και θα είναι αρετή, και θα φτάσουμε και τα παιδιά μας, βρε με τη διαφήμιση, βρε με τις ιδεολογίες, βρε με τη woke agenda, θα φτάσουν και τα παιδιά μας να μολυνθούν
και να μην είναι επιδεκτικά σωτηρίας. Και είναι φοβερό. Είναι φοβερό και να το σκεφτεί κάποιος. Όχι να το ζει, και να το σκεφτεί κάποιος είναι φοβερό. Αυτή η κατάσταση, αυτή την κατάσταση περιγράφει ο Παπα-Νικόλας. Αδελφοί μου, φοβερή ασθένεια η λέπρα, ασυγκρίτως φοβερότερη αμαρτία. Για τη λέπρα του σώματος υπήρξε γιατρός, ο Χριστός μας, ο οποίος την εξαφάνισε σε μία στιγμή. Ομοίως ο Χριστός μπορεί μόνος αυτός να λυτρώσει τον άνθρωπο από την αμαρτία, τη φωνική νόσο της ψυχής. Με το μυστήριο της εξομολογήσεως, που είναι το πνευματικό λουτρό, μπορεί να καθαρίσει τον άνθρωπο από την νοητή σιπεδόνα, από το ρήπο αυτής της θανάσιμης ασθένειας. Ο Χριστός είναι ο ιατρός των σωμάτων και των ψυχών. Να τον αποδεχτούμε με πίστη ως λυτρωτή και σωτήρα μας, να πανηγυρίσουμε για το δώρο που μας έχει κάνει και να τον ευλογούμε για τις θεραπείες του. Ατελεύτητα να αναπέμπει η ψυχή μας άσματα δοξαστικά προς το Θεό και ήμουνους ευχαριστίας, γιατί εκείνος μας δίνει τη δυνατότητα να απαλλαγούμε από τη λέπρα, τόσο τη σωματική όσο και την ψυχική, δηλαδή να γιατρευτούμε από όλες τις αμαρτίες και τα πάθη μας. Σκεφτείτε τους λεπρούς όταν θεραπεύτηκαν οι λεπροί και το κατάλαβαν. Οι 9 δεν γύρισαν να ευχαριστήσουν τον Χριστό, αλλά φανταστείτε τους 9 θα χοροπηδούσαν σαν ελαφάκια. Πάμε σπίτι μας, πάμε στα παιδιά μας, πάμε στη γυναίκα μας, και ξεχάσαν τον Χριστό. Ο ένας γύρισε πίσω να ευχαριστήσει. Και αυτό σκεφτείτε πώς πήγε στους ιερείς και πώς θα γύρισε στον Χριστό, πετώντας από τη χαρά του. Σκεφτείτε την ψυχή όταν φεύγει το βάρος της αμαρτίας, πώς αισθάνεται, πώς χοροπηδάει. Ποιος δεν το έχει ζήσει αυτό στην εξομολόγηση, έστω και μια φορά στη ζωή του, να φύγει από την εξομολόγηση και να χοροπηδάει από τη χαρά του που έφυγε το βάρος από πάνω του. Αγαπητοί μου αδελφοί, ας ποθήσουμε εξ όλης καρδιάς το ύψιστο αγαθό, την υγεία της ψυχής μας. Σήμερα είναι ευκαιρία να ζητήσουμε κι εμείς αυτό που ζήτησαν οι 10 ασθενείς άνθρωποι της Ευαγγελικής Περικοπής. Ιησού επιστάτα ελέησον ημάς. Κύριε Ιησού Χριστέ μας, Αγία μας Εκκλησία, Ορθοδοξία μας, συγχώρεσέ μας, δώσε μας την ίαση και θα μας γιατρέψει ο Κύριος με την άπειρη αγάπη που διαθέτει για το πλάσμα Του. Αμήν. Την ευχή του Παπα-Νικόλα να έχουμε και των Αγίων Αθανασίου του Μεγάλου και Κυρίλλου του Πατριαρχών Αλεξανδρίας. Νομίζω ολοκληρώσαμε την ομιλία μας. Δεν νομίζω να έχετε ερωτήσεις. Με το καλό, την Τετάρτη θα έχουμε πάλι ομιλία εδώ στις 7 η ώρα. Να έρχεστε στις ομιλίες της Τετάρτης, να έρχεστε και στις ομιλίες των Κυριακών, οι οποίες θα αρχίζουν γύρω στις 10 η ώρα, λίγο νωρίς, λίγο νωρίτερα από την ώρα που αρχίσαμε σήμερα, και με τη βοήθεια του Θεού να ξανανταμώσουμε εδώ στην τόσο αγαπημένη αίθουσα του συλλόγου μας, η οποία αίθουσα ονομάζεται, πώς ονομάζεται, Ευαγγελιό, που βλέπεις εκεί την πινακίδα? Στην αίθουσα Πρωτοπρεσβύτερος Νικόλαος Μανώλης. Την ευχή του να έχουμε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ως ερήμου πολίτης και της νύψεως πρόμαχος, μυστης θεωρίας εγένου, Ιωσήφ και της πράξεως, νηστεία αγρυπνία προσευχή, ουράνια χαρίσματα λαβών, όθεν πρέσβευε το Κυρίο υπέρ ημών, τον πίστη κραυγαζόντων σύ.
δόξα το φως ελάμψαντι εν σύ, δόξα το σε στεφανώσαντι, δόξα το σε Θεώσαντι Χριστό και αγιάσαν.